Πάμε. Ήρθε επιτέλους η ώρα. Θα τρέξω σε παγκόσμιο τελικό. Περίπου 3 χρόνια πριν με είχε πάρει τηλέφωνο ένα φιλαράκι και μου λέει George, πάμε για κάρτ. Εννοείται είπανε. Είχα να κάνω πάρα πολλά χρόνια κάρτ και με το που πήγα κόλλησα. Άναψε κάτι μέσα μου. Και τι έκανα μετά? Πήρα μια κάμερα και άρχισα να με τραβάω βίντεο. Στην αρχή τραβούσα για μένα, αλλά ήξερα ότι ήθελα να ανεβάσω βίντεο σε YouTube. Το YouTube έτσι κι αλλιώς πάντα μου άρεσε και με τρίγκαρε η ιδέα να έχω ένα δικό μου κανάλι. Και έτσι με τον καιρό ξεκίνησα να ψάχνομαι και για αγώνες, πώς μπορώ να τρέξω. Αλλά όχι με αγωνιστικά δίχρονα, προς το παρόν τουλάχιστον. Και έτσι έμαθα και το πρωτάθλημα του SWS. Πισόντικα. Και με ρούφηξαν. Έπεσα με τη μία με τα μούτρα, πήγα endurance αγώνες στη Βουλγαρία. Και παιδιά, εντάξει, μαγεύτηκα. Φυσικά είδα τον ανταγωνισμό και πόσο μακριά ήταν από μένα, αλλά ποτέ δεν αποθαρρύνθηκα. Νομίζω ότι ταχύτερο έγινε. Προσπάθησα, έγινα καλύτερος και ακόμη συνεχίζω. Πέρασαν από τότε λοιπόν 3 χρόνια που έμαθα πάρα πολλά πράγματα για το motorsport και γνώρισα τόσα πολλά νέα άτομα που τρέχουμε και μαζί και τους θεωρώ τώρα πια φίλους μου. Έχουν περάσει τόσο πολλές όμορφες εμπειρίες, πίεση, ανταγωνισμός, άγχος, γέλια, νεύρα, απ' όλα. Και με τον καιρό αυτοί οι αγώνες έγιναν το πάθος μου. Και πώς τα φέρνει η ζωή από ένα βράδυ που πήγα απλά να κάνω κάρτ με φίλους μου, 3 χρόνια μετά είναι εκτός Ελλάδας για ένα παγκόσμιο τελικό. Καλησπέρα! GP89 εδώ. Ώρα για το πιο σημαντικό αγώνα που έχω τρέξει ποτέ μου. Ένας 12ωρος τελικός στο Slovak Karting Center στη Σλοβακία. Είμαστε λίγο τυχεροί γιατί ξέρουμε την πίστα. Είχαμε τρέξει εκεί και πέρυσι τον 24ωρο αγώνα. Αλλά η αλήθεια είναι θα προτιμούσα να τρέχαμε σε μια καινούργια πίστα. Μου αρέσει γενικά να βλέπω καινούργια πράγματα. Αλλά όπως και να έχει, έχουμε εμπειρία πάνω σε αυτή την πίστα, οπότε μπορεί και να μας βοηθήσει αυτό το πράγμα. Η πίστα έχει μήκος 1170 μέτρα και 15 στροφές. Είναι σίγουρα η πιο τεχνική πίστα που έχω τρέξει. Παιδιά, είναι πονοκέφαλος, έχει πολλά double apex. Γενικά είναι δύσκολη και σαν να μην φτάνει αυτό, οι περισσότερες στροφές είναι και με ανάποδη κλίση, οπότε γίνεται ακόμη πιο περίεργη πίστα. Ξεκινήσαμε οδικός από τη Θεσσαλονίκη για τη Σλοβακία. Ένα ταξίδι που θα διαρκέσει σχεδόν 16 ώρες. Φτάσαμε πολύ αργά το βράδυ στο ξενοδοχείο μας, οπότε πέσαμε κατευθείαν για ύπνο. Την επόμενη μέρα θα πάμε στην πίστα όπου το πρωτάθλημα έχει ξεκινήσει και τα καλά. Συνολικά διαρκεί 4 μέρες αυτός ο τελικός και γίνονται αγώνες sprint, junior και endurance. Ο δικός μας αγώνας θα γίνει την τρίτη μέρα. Την πρώτη μέρα θα βρεθούμε και με την υπόλοιπη ελληνική αποστολή. Τρέχει ένας οδηγός στην sprint κατηγορία και 3 στην junior και είναι ευκαιρία, αφού είναι άδεια πίστα, να κάνουμε για ένα track walk. Είμαστε στη Σλοβακία για άλλη μια φορά. Είχαμε έρθει και πέρυσι αυτή την πίστα. Πολύ ωραία πίστα. Δυσκολευτήκαμε λίγο πέρυσι, αλλά δεν πήγαμε πάρα πολύ καλά. Φέτος όμως είμαστε εδώ για έναν άλλο αγώνα, για ένα τελικό. Οπότε τα πράγματα θα είναι λίγο διαφορετικά. Δεν είναι εύκολο φυσικά να είσαι εδώ και να τρέχεις. Ο ανταγωνισμός εδώ είναι σε επικά υψηλό επίπεδο. Έχουμε κυριολεκτικά με τις καλύτερες ομάδες του κόσμου. Και το πρόγραμμα σήμερα έχει ως εξής. Έχουμε έρθει τώρα εδώ, έχουμε κάνει ένα track walk και το βράδυ θα κάνουμε 2 free practice ο καθένας. Αλλά αργά το βράδυ. Μέχρι τότε λίγο θα ράξουμε, λίγο θα δούμε τις στρατηγικές. Αύριο την Πέμπτη οι διοργανωτές έχουν κανονίσει ένα ωραίο parade που θα κάνουμε όλοι οι οδηγοί εδώ πέρα. Και Παρασκευή είναι ο μεγάλος αγώνας. Όπου θα έχει πάλι practice, qualifying και 12 ώρες endurance αγώνα. Η πλάκα είναι ότι δεν έχουμε τρέξει ποτέ 12ωρο. Έχουμε τρέξει 24ωρους, 8ωρους, 12ωρο ποτέ. Είναι κάτι καινούργιο και για μας. Αλλά είμαστε 4 άτομα, οπότε δεν θα δυσκολευτούμε. Αλλά τώρα που δεν με ακούν οι άλλοι, το πλευρό μου πονάει. Δεν έχω συνέλθει. Έπρεπε να περιμένω ένα μήνα για να γίνω καλά. Είμαι στις 18 μέρες τώρα, 20. Πονάω, αλλά πρέπει να τα βγάλω πέρα και να βρω γρήγορα ρυθμό. Όσο και να πονάω, πρέπει να τρέξω. Στους άλλους δεν το έχω πει σε τι κατάσταση είμαι και ελπίζω να μην χρειάζεται να τους το πω. Όλη τη μέρα γινόντουσαν ασταμάτητα αγώνες και μύριζε λαδίλα, αφού οι sprint αγώνες γίνεται με δίχρονα κάρ. Μέχρι που θα βραδιάσει και θα πάμε να κάνουμε τα 2 επίσημα free practice που έχουμε κλείσει. Ας τα πούμε και καλά επίσημα, έτσι τα βάφτισαν απλά για να μας αχρεώσουν πιο ακριβά, αφού δεν χρησιμοποιήσαμε τα κάρ που θα τρέξουμε τον αγώνα, αλλά τα κάρ της πίστας που ήταν, ας πούμε, σε ιδιαίτερη κατάσταση. Ωστόσο μπήκαμε, εγώ, ο Μάνος και ο Ντάρκο, κάναμε 2 20 λεπτά stint, δεν μάθαμε ιδιαίτερα πράγματα για την πίστα, αφού τα κάρτα είναι τελείως διαφορετικά. Ωστόσο πήραμε μια επαφή, ας πούμε, ότι ζεσταθήκαμε έτσι ώστε να είμαστε λίγο πιο έτοιμοι για τον αγώνα. Από αυτό το practice session δεν μάθαμε τίποτα. Και στα 2 πήραμε και 3 χάρχαλα κάρτ. Αλλά ξέρουμε ότι το έχουμε, δεν νομίζω. Η χρονή που κάναμε τώρα δεν ήταν αντιπροσωπευτική σίγουρα. Την επόμενη μέρα έχουμε το check-in των ομάδων, briefing και το drivers parade. Θα μπούμε στην πίστα περπατώντας όλοι οι οδηγοί από όλες τις κατηγορίες. Σχεδόν 400 οδηγοί έχουμε έρθει για να ανταγωνιστούμε. 400 οδηγοί που μοιραζόμαστε το ίδιο πάθος, με στόχους και όνειρα.
thanks who's here. We're here, we made it. A couple of things I want to highlight. First of all, you're gonna question, I know this for a fact, you're gonna question a lot of calls that will be made from outside. Number one thing, trust. Trust me, trust each other. Trust me when what I tell you to do. Second, this is serious, and I really mean that. You have nothing to prove here. We have nothing to prove here. We already won by being here. Not many guys in the world can say that they're in the top 30, 40 fucking teams in the world. We made it, we are here. The guys we are racing with, you know them. Everybody knows them. You put fucking Max Verstappen in there, they're gonna lap him in 10, 20 fucking minutes, man. You know it. You know it, you know it, you know it, I know it. And you know what's crazy? We are getting to this fucking level. Not this year, not the next year, no, fuck no. Maybe in 3 years, 4 years, we're getting there. Step by step, lap by lap, race by race, we're getting there. We're going to close the gap. P10, P20, P40, I don't care. What I want us to do, give everything. Give your best. Ώρα για το qualifying. Θα έχει διάρκεια 45 λεπτά και θα πρέπει όλοι οι οδηγοί να κάνουμε χρόνο. Και θα μετρήσει ο μέσος όρος και από τους 4 οδηγούς της κάθε ομάδας. Έτσι μας είχαν πει τουλάχιστον, γιατί από τη διοργάνωση το έλουσαν για κάποιο λόγο και τελικά μέτρησε μόνο ο πιο γρήγορος χρόνος της κάθε ομάδας. Πηγαίνουμε προς το qualifying τώρα. Έτοιμος Κώστα? Έτοιμος, πάρα Κώστας έτοιμος. Όχι απλά έτοιμος, τα πήγε φοβερά. Όλη είναι αλήθεια, κάναμε πολύ καλούς χρόνους. Αλλά με τον χρόνο του Κώστα ξεκινάμε από την 8η θέση. Και αυτή η 8η θέση βάζει ένα άλλο βάρος στις πλάτες μας. Ήρθαμε εδώ με ένα στόχο ταπεινό, να είμαστε περίπου στους top 25. Αλλά ξεκινάμε από την 8η θέση. Οπότε τα πράγματα σοβάρεψαν πάρα πολύ γρήγορα. Κάθε ομάδα όμως είναι ένας κινητήρας. Και κάθε κομμάτι πρέπει να δουλεύει για να αποδώσει η ομάδα. Οπότε σήμερα για να πάμε καλά πρέπει να τα πάμε όλοι καλά. Πάμε όμως να σας δείξω και την ομάδα. Σήμερα θα τρέξουμε εγώ, ο Μάνος, ο Κώστας και ο Ντάρκο. Ενώ pit manager μας θα είναι ο Τάσος. Την εκκίνηση φυσικά θα την πάρει ο Κωνσταντίνος που είναι ο πιο έμπειρος σε αυτά και είναι πάρα πολύ δυνατός πάντα στις εκκινήσεις. But as you can see, the drivers are ready. And we are off. Την φορά ωστόσο θα φύγει τελευταίος όπως βλέπετε εδώ πέρα, αλλά δεν θα χάσουμε πολύ χρόνο και ξεκινάει πάρα πολύ δυνατά. And racing 44 karts. Τους αγώνες αυτούς τους έδειχνε live και το Motorsport TV, οπότε θα μπορούμε να βλέπουμε και από εκεί πέρα πλάνα του αγώνα. Ο Κώστας θα τα πάει εκπληκτικά. Έδειξε πραγματικά τι κλάσης οδηγός είναι και είναι πραγματικά top επίπεδο. Κατευθείαν το pace του είναι πάρα πολύ καλό και δεν θα αργήσει να κάνει τις πρώτες του προσπεράσεις. Μας ανεβάζει στην 6η θέση, στην 5η, στην 4η, συνέχεια περνούσε κόσμο. We have just been overtaken by Atlas. So this is the third and fourth place battle that we're watching on screen now. Και μας έχει ανεβάσει στην 3η θέση, καθαρή 3η θέση. Αλλά δεν πρέπει να παίρνουν τα μυαλά μας αέρα, είναι 12 ώρες αγώνας αυτός και είμαι σίγουρος ότι θα γίνουν πάρα πολλά. Σειρά έχει ο Ντάρκο, θα μπει και αυτός, θα κάνει ένα πολύ δυνατό stint. Θα χάσουμε 1 ή 2 θέσεις, θα βρεθούμε λίγο πιο πίσω, αλλά δεν πτωούμαστε. Και μετά είμαι εγώ. Ετοιμάζομαι για το πρώτο μου stint. Αν πω ότι δεν είμαι αγχωμένος, θα πω επικό ψέμα. Πρέπει να αποδώσουν και τα παιδιά έχουν πάει πάρα πολύ καλά. Ώρα για το πρώτο stint και παιδιά η ψυχολογία μου είναι στο Θεό. Είμαι σίγουρος ότι ό,τι κάτι και να πάρω θα μπω και θα τα πάω καλά. Πάμε να τα σπάσουμε. Νιώθω full high. Τώρα θα σας πω και το μεγαλύτερο αρνητικό του αγώνα. Δεν επιτρέπονται οι κάμερες. Αυτό είναι καθαρά για λόγους ασφαλείας, αλλά πάλι καλά υπάρχει κάλυψη από το Motorsport TV και έχουμε έστω αυτά τα πλάνα. Υπάρχει επίσης και ένα ακόμη μειονέκτημα. Όπως και σε όλους τους αγώνες που τρέχουμε, υπάρχει ένα ελάχιστο όριο στο βάρος. Συνήθως είναι στα 85 κιλά για το κάθε οδηγό με όλο τον εξοπλισμό του. Αλλά σε αυτόν τον αγώνα είναι μόλις στα 80 κιλά. Οπότε εγώ και ο Μάνος είμαστε υπέρβαροι για περίπου 5 κιλά. Δεν είναι καταστροφή, αλλά χάνουμε τουλάχιστον 2 δέκατα ανά γύρο σε σχέση με τους οδηγούς που είναι ακριβώς το όριο με τα κιλά τους. Στο πρώτο μου stint εγώ λίγο θα ζοριστώ. Αλλά 6-7 γύρους μετά βρήκα ρυθμό και οι χρόνοι μου άρχισαν να πέφτουν. Και σιγά σιγά μπήκα σε τέλειο ρυθμό. Όταν μπήκα στην πίστα, μας έδειχνε 10τους. Αλλά σύντομα θα μπουν και άλλες ομάδες για τα δικά τους πιτ και βλέπουμε ότι είμαστε έκτοι. Έχουν περάσει σχεδόν 4 ώρες στον αγώνα και είμαστε σε μια τρομερή θέση, παιδιά. Τρομερή θέση. Όλο το άγχος που είχα με οδήγησε να αποδώσω όσο καλύτερα μπορούσα. Είχα συγκεντρωθεί φοβερά πολύ. Βοηθούσε φυσικά και πως τριγύρω μου όλοι οι οδηγοί είναι καλοί. Και ήξερα ότι μπορούσα να εμπιστευτώ κάποιον και όταν τον προσπερνάω και για να δουλέψουμε μαζί. Οι χρόνοι μου ήταν ίδιοι με τον ανταγωνισμό μας, οπότε
Οπότε σε αυτό το stint δεν κερδίζουμε χρόνο, αλλά ούτε και χάνουμε. Το οποίο είναι καλό εννοείται. Ο αγώνας είναι 12 ώρες. Δεν θα κερδιθεί σε ένα stint. Και αφού πήγαινα καλά, εννοείται θα κάτσω full stint μέσα. Full stint είναι 70 λεπτά. Και στη συνέχεια θα μπει ο Μάνος. As Atlas now come into the pit. So, the first of our lead lap karts are now into the pit lane for their third of 15 mandatory pit stops. Βγήκα μόλις από το stint μου, έκανα περίπου 70 λεπτά. Πήγε καλά, στην αρχή δεν είχαμε ρυθμό. Βρήκαμε ρυθμό. Αλλά μπήκε ο Μάνος τώρα μέσα και μάλλον έχει πετύχει ένα κακό καρτ. Και ξαναετοιμάζομαι να πω, μάλλον για άλλα 70 λεπτά στο καπάκι. Δηλαδή θα κάνω μπαμ 2 ώρες, 2,5 ώρες κάρτινγκ σχεδόν, ρε παιδί μου. Δεν τρέχει τίποτα. Ξύπνος δεν μπορώ να μείνω τόσες ώρες. Τα πλευρά μου, να σου πω την αλήθεια, λίγο έχουν αρχίσει να πονάνε. Αλλά τα πιέζω, δεν με νοιάζει. Είναι τελευταία. Έχουν περάσει περίπου 4,5 ώρες και βλέπετε εδώ πέρα 3 κάρτα αυτή τη στιγμή. Και πίσω ποιος είναι? Εγώ. Ο πρώτος στο τρενάκι είναι ο πρώτος της γενικής κατάταξης αυτή τη στιγμή. Και εγώ είμαι λίγο πίσω και ακολουθώ. Στην ουσία έχουμε φάει ένα γύρο, αλλά ένα γύρο μετά από 4,5 ώρες αγώνα. Σε ένα τόσο δύσκολο αγώνα είναι πάρα πολύ καλά. Και σε αυτό το stint έχω πολύ καλό ρυθμό και φτάνω κιόλας σε αυτό το πρώτο. Οπότε υπάρχει πιθανότητα να κάνουμε unlap τους εαυτούς μας. Αυτοί οι οδηγοί μπροστά μου φυσικά είναι πάρα πολύ έμπειροι, αλλά εγώ τους φτάνω λίγο. Δεν γίνεται έτσι αλλιώς σε τέτοιο αγώνα να φτάσει κάποιον γρήγορα. Όπως είπαμε, είναι όλοι πάρα πολύ καλοί οδηγοί. Εδώ σε κάθε γύρο τους φτάνω και ακόμη πιο πολύ. Αλλά ξέρω ότι είμαστε σε παρόμοιο ρυθμό. Αυτή τη στιγμή να γυρνάω περίπου 1/10 πιο γρήγορα από αυτούς, όχι παραπάνω. 1-2 το πολύ. Οπότε, άμα κάνω τώρα μία κίνηση να τους περάσω και χάσω 2 δεύτερα σε ένα γύρο, γιατί κάπου εκεί θα χαθούν στο τέλος, θα χάσω περίπου ό,τι έχω χτίσει τους προηγούμενους γύρους. Οπότε είναι πιο σοφό να δουλέψω μαζί τους. Και το ηθικό φυσικά συνέχεια ανεβαίνει. Και βλέπετε ότι όσο περνάνε οι γύροι, δεν έχουμε περάσει κανέναν. Φτάνουμε έναν μπροστά, backmarker στην ουσία από πολύ καλή ομάδα κι αυτός, και πάλι το φτάνουμε με πολύ αργό ρυθμό. Δεν γίνεται τίποτα γρήγορα σε αυτόν τον αγώνα. Ένιωθα σαν να πηγαίνω να σκάψω μια μεγάλη τρύπα και μου έχουν δώσει ένα κουτάλι. Ήταν όλα με έναν αργό ρυθμό, αλλά ήταν όλα πολύ ποιοτικά. Πάει τόσο καλά ο Γιώργος. Να παίξω ένα παιχνιδάκι μπάσκετ και ξεβαρεθούμε. Πίσω μου έχει φτάσει και ένας που έχει μια ρουκέτα για καρτ. Φυσικά εννοείται είναι πολύ καλός οδηγός και ο πίσω μου. Οπότε αρχίζει και σχηματίζεται ένα ενδιαφέρον τρενάκι. Λίγο παρακάτω θα αρχίσουν οι προσπεράσεις. Και συνήθως, αν κάνει ένας προσπέραση, πρέπει να μπει και από πίσω. Όπως κάνανε εδώ πάρα πολύ σωστά. Βγήκε σχεδόν σαν χορογραφία. Και τώρα είναι η σειρά μας να τον περάσουμε. Λίγες στροφές μετά, θα τον περάσω κι εγώ στη δεύτερη στροφή, αλλά θα ανοίξω τη γραμμή μου λίγο. Και ο φίλος από πίσω θα κάνει μια βουτιά και θα με περάσει και θα με βγάλει και λίγο εκτός. Αλλά πραγματικά δεν με ενδιαφέρει πολύ. Αυτή τη στιγμή το stint πάει τέλεια. Οπότε κάτι τέτοια μικροπράγματα δεν θα με αποσπάσουν. Η προσοχή μου είναι απλά στο να κάνω σωστά τη δουλειά μου. Τώρα μπορεί να μας δείχνει λίγο πιο κάτω στη βαθμολογία, αλλά στην ουσία είναι επειδή έχουμε κάνει και ένα pit παραπάνω από τις ομάδες που είναι μπροστά μας. Η πραγματική μας θέση είναι πάλι η έκτη. Και πραγματικά κρίμα που δεν μπορώ να σας δείξω έναν board, γιατί ήταν όλα πολύ όμορφα. Η οδήγηση, ο τρόπος που χειριζόμασταν όλη την πίστα και μεταξύ μας ό,τι κάναμε ήταν πάρα πολύ ωραίο. Ένιωθες πραγματικά, ρε παιδί μου, ότι τρέχεις σε αγώνα υψηλού επίπεδου. Αλλά έρχεται το τέλος του stint μου σιγά σιγά. Έκανα 140 λεπτά σχεδόν συνεχόμενα. Φτάνει, πρέπει και εγώ να ξεκουραστώ λίγο. Και θα μπει ο Κώστας μετά. Ο Κώστας μετά είναι μέσα και κάνει και αυτός επική δουλειά. Εδώ είμαστε έξω μαζί με τον πατέρα του και τον εμψυχώνουμε. Πάει και αυτό το stint. Δεύτερο stint, full stint. Πήγε πάρα πολύ καλά, βρήκα πάρα πολύ ρυθμό. Αλλά πονάω, γάμο, το πονάω. Τα πλευρά μου πονάνε, αλλά χαλάλι πραγματικά. Άμα είναι να μπω και να έχω τέτοιο pace και μετά, τα σπάω και όλα στα πλευρά μου. Δεν με νοιάζει τίποτα αυτή τη στιγμή, τίποτα. Πάμε πάρα πολύ καλά. Ήρθαμε εδώ πέρα χωρίς προσδοκίες, με το κεφάλι κάτω, ταπεινή και τα πάμε πάρα πολύ καλά. Πάρα πολύ καλά. Πες το, πες. Ήταν χάλια το κάρτ, Πάντα τους λέω, άμα το πει αυτό ο Κώστας, Εγώ νόμιζα το κάρτο είχε τελική 50. Μόνο 23-05 έκανε το παραδείγμα. Πάντα ρε, αυτό το παιδί μπαίνει, αν μας πει ότι δεν έχει καλό κάρτ, τον αφήνουμε full stint. Και απλά κάνει φάσεις lap time και λέει δεν έχω καλό κάρτ, δεν έχω καλό κάρτ. Σειρά τώρα έχει ο Μάνος, αλλά δυσκολεύεται πάρα πολύ. Ενώ είναι ένας γρήγορος οδηγός, δεν μπορεί με τίποτα να βρει ρυθμό. Οπότε δεν τον αφήσαμε για πολλή ώρα μέσα. Είναι καλύτερα να βγει, να χαλαρώσει λίγο και να ξαναμπεί με καθαρό μυαλό. Ο Ντάρκο είναι τώρα μέσα. Στην αρχή ήταν λίγο περίεργα, δεν έβρισκε ρυθμό. Συμβαίνει γενικά αυτό που βλέπουμε σήμερα. Τα πρώτα 5-10 λεπτά είμαστε λίγο φάλα. Μετά το βρίσκουμε και τώρα το έχει βρει πολύ καλά.
Πώς ήταν το stint του Ντάρκο? Νομίζω ότι ήταν ο ορισμός του damage limitation. Τον βγάλαμε εκεί πέρα που έπρεπε για να γλιτώσουμε το traffic. Και θα ξαναμπεί ο Μάνος, αλλά δυστυχώς πάλι ο ρυθμός του δεν είναι καλός. Δεν ξέρουμε τι τον έχει επηρεάσει, αλλά δεν αποδίδει όπως ξέρουμε πως μπορεί. Και όπως είπα και πριν, μια ομάδα είναι ένας κινητήρας και είμαστε όλοι κομμάτια του. Ένα κομμάτι, αν δεν λειτουργεί όπως πρέπει, μπορεί να χαλάσει όλος ο κινητήρας. Και αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια τέτοια φάση. Ο ήλιος αρχίζει και πέφτει εδώ στη Σλοβακία και όπως πέρυσι, έτσι και φέτος τα χρώματα είναι μαγικά. 4 λεπτά. Να. 3 λεπτά. Θα μπω για το πρώτο τελευταίο μου session, 15 λεπτάκια όλο και όλο. Πιο πολύ γιατί πρέπει να συμπληρώσουμε τον ελάχιστο χρόνο καθένας. Όπως είπα και στην αρχή του βίντεο, θα αλλάξουν πάρα πολλά, ήμασταν σίγουροι γι' αυτό. Άλλαξαν! Ο πρώτος μας τελικός είναι, ελπίζουμε όχι ο τελευταίος, και το βασικό είναι ότι γινόμαστε καλύτεροι κάθε φορά. Μικρό stint 15 λεπτά, αλλά πήγε πολύ καλά. Κατευθείαν βρήκα ρυθμό, λίγοι γύροι όλο και όλο, βγαίνω και μπαίνει ο Μάνος. Και τώρα πρέπει να μείνει να κάνει ένα stint μιας ώρας. Και δυστυχώς, παιδιά, δεν ξέρω τον έπιασε ο Μάνο, αλλά δεν βρήκε ρυθμό. Δεν βρήκε ποτέ του ρυθμό. Πήγαινε αρκετά αργά σε αυτό το stint και επειδή έτρεχε πάρα πολλή ώρα, βλέπαμε συνέχεια να πέφτουμε στην κατάταξη. Ήταν λίγο αποκαρδιωτικό. Αλλά δυστυχώς να κάνουμε, συμβαίνουν και αυτά. Και πέρυσι στη Σλοβακία, εγώ δεν έτρεξα καλά, ο Τάζος δεν έτρεξε τόσο καλά. Μας τρώει όμως ωστόσο επειδή κάθε φορά κάτι γίνεται. Δηλαδή, μια φορά θέλουμε κι εμείς να αποδώσουμε όλοι τέλεια. Μία ώρα πριν το τέλος, ο Μάνος είναι μέσα για το τελευταίο του stint. Εδώ περνάει από μπροστά μας και σε 10 λεπτά περίπου θα βγει. Ώρα να φορέσουν και τελευταία φορά το κράνο στη Σλοβακία. 5 λεπτά stint, ίσα θα μπω για να μπει μετά ο Κωνσταντίνος να τελειώσει τον αγώνα. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε, παιδιά. Κάναμε ό,τι μπορούσαμε. Ο Κωνσταντίνος θα μπει και ξεσκίζει μέσα. Παράει το ένα fast lap πίσω από το άλλο. Σε αυτό το stint του θα πετύχει το δεύτερο πιο γρήγορο γύρο του αγώνα. Ωστόσο, δεν είναι ξεκάθαρο ακόμη σε ποια θέση είμαστε. Όλες οι ομάδες πρέπει να κάνουμε τα 15 pit stop τουλάχιστον 30 λεπτά πριν τελειώσει ο αγώνας. Οπότε αυτή τη στιγμή εμείς έχουμε κάνει πάρα πολλά pit stop, είμαστε πολύ χαμηλά, ενώ υπάρχουν ομάδες που χρωστάνε ακόμη 2 και 3 και 4 pit stop. Άρα στα 30 λεπτά ακριβώς θα ξέρουμε ακριβώς τι θέση είμαστε σε αυτόν τον αγώνα. Και έχουμε φτάσει στο τελευταίο μισάωρο και περιμένουμε να δούμε τι θέση είμαστε. Είμαστε στη 18η θέση. Σε αυτό το σημείο λίγο στεναχωριόμασταν, δεν θα πω ψέματα. Απ' την άλλη, ήρθαμε εδώ πέρα με ένα στόχο να είμαστε τουλάχιστον πάνω από την 25η θέση και να είμαστε και πάνω από 2-3 συγκεκριμένες ομάδες. Και έχουμε πετύχει πραγματικά όλους τους στόχους μας. Όλους. Και όμως νιώθουμε ότι έχουμε αποτύχει. Παρ' όλα αυτά, ο Κωνσταντίνος είχε τρελά καλό ρυθμό. Και έκοφε σχεδόν ένα δεύτερο σε κάθε γύρο από το 17ο. Και είχαμε σχεδόν 20 δευτερόλεπτα διαφορά. Οπότε βλέπουμε ότι υπάρχει ακόμη μια πιθανότητα να κερδίσουμε μια ακόμη θέση στο τέλος του αγώνα. Αλλά φυσικά μάχες υπήρχαν πραγματικά παντού. Το ίδιο ακριβώς γινόταν και για την πρώτη θέση. Η πρώτη αυτή τη στιγμή είναι η PF Racing. Είναι οι Γερμανοί που κέρδισαν και τον 24ωρο αγώνα που είχαμε τρέξει στη Βουλγαρία λίγες μέρες πριν. Οπότε οι δεύτεροι έκοβαν από τους πρώτους κοντά ένα δευτερόλεπτο το γύρο. Οπότε είχαν και αυτοί μια μεγάλη μάχη. Και γενικά, παιδιά, σε όλη την πίστα υπήρχαν μάχες. Δεν υπήρχαν μεγάλες διαφορές. Υπήρχαν πολλές ομάδες που ήταν στο δευτερόλεπτο, ακόμη και στα 10 μετά από 12 ώρες αγώνα. Όσο και εμείς που ήμασταν στη 18η θέση, είχαμε όλο και όλο 3 γύρους διαφορά με τον πρώτο. Που είναι πάρα πολύ μικρή διαφορά για τέτοιο αγώνα. Συνήθως σε τέτοιους αγώνες, ο 18ος έχει πάνω από 10 γύρους διαφορά, όχι 3. Το grid είναι όλο πάρα πολύ κοντά η μία ομάδα με την άλλη. Το κόστος μας έχει ξεσηκώσει, είμαστε στις μύδες των ποδιών μας. Κάνει απίστευτη δουλειά, παιδιά, απίστευτη. Το πώς βαρούσε τους γύρους ο ένα πίσω από τον άλλο δεν υπήρχε. Και ο Κωνσταντίνος θα φτάσει το μπροστινό, αλλά δεν θα καταφέρουμε. Για ένα δευτερόλεπτο ακόμη και θα παίρναμε τη 17η θέση. Ένα δευτερόλεπτο, τίποτα. Και στην πρώτη θέση θα είναι οι Γερμανοί PF Racing. Το είχα σχεδόν προβλέψει ότι θα πάρουν το παγκόσμιο και εδώ πέρα περνάει ο Ντένις Χόλερ και θα πάρει την καρόσημια για αυτόν τον αγώνα. Μόλις 2 δεύτερα μπροστά από τους δεύτερους, τους Ιταλούς PFV. Ένας απίστευτος αγώνας με ένα τρελά δυνατό grid. Και η 18η θέση που πήραμε είναι πάρα πολύ δυνατή, πάρα πολύ καλή. Here in Slovakia. One more time, ladies and gentlemen, your endurance podium. Γιατί δεν θα έκανα για να έχω κι εγώ μια τέτοια φώτο. Τα λέμε στην πίστα.